και ξεκινάει μαζί με τον Πλαστήρα την αναδιάρθρωση και την αναβάθμιση της στρατιάς στη Θράκη. Γιατί σου λέει, έτσι πως πάνε τα πράγματα, ο Κεμάλ θα ζητήσει στη Θεσσαλονίκη, ο Ινωνού. Βάλε μπρος το στρατό, η Θράκη είχε στρατό που δεν πήγε στη Μικρασία και είχε 120.000 στρατό, τον οποίο τον είχε φτιάξει δυνατό και ωραίο. Και κάνουν στην άκρη το Βενιζέλο, η δική του, και στέλνουν τον Αλεξανδρή, ο οποίος βεβαίως δεν είχε την πείρα του Βενιζέλου και προσπαθούσε και αυτός και ρώταγε το Βενιζέλο. Τι λέει ο Ινωνού, χάσατε, θα πληρώσετε αποζημίωση. Τι είπε, λέει, α τα πούμε. Του λέει, Αλεξανδρή, έχω φτιάξει έτοιμο το στρατό, έχουμε σχέδιο, αν το ξαναπεί τρίτη φορά, μπουκάρουμε στην Ανατολική Θράκη και του την παίρνουμε. Μα μου, αυτό θα κάνουμε. Μπουκέρουμε στην Ανατολική Θράκη, είμαστε έτοιμοι, θα ζεύξουμε με βάρκες τον Εύρο, έχει και ο Ναύαρχος έτοιμο το στόλο να μπει μέσα. Μπήκαμε στην πόλη. Μα λέει Τούρκοι, ποιοι Τούρκοι. Όσο ανέβαινε το ηθικό των Ελλήνων, τόσο έπεφτε των Τούρκων. Αυτοί κάνανε ό,τι κάνανε, πήγαν στα κονάκια τους, στα χωριά τους, δεν αντέχανε. Ο Βενιζέλος λέει, τι να πω παιδιά, συμφωνώ κι εγώ, και πάει και τους λέει, ξέρετε κύριοι, άμα το ξαναπείτε, φεύγουμε και τελειώνουν οι συνομιλίες και πάμε αλλού. Το μαθαίνουν αυτό οι πρεσβευτές, να. Τέλος, 28-29 Μαΐου χυμάμε. Η Ελλάδα η κατεστραμμένη, να δείτε τι σημαίνει να είσαι ηγέτης. Πέφτουν απάνω οι Εγγλέζοι, τρελαθήκανε. Σου λέει οι Έλληνες έχουν μείνει τα ντοκουμέντα από τους πρεσβευτές. Σε 2 μέρες φτάσαν στην Κωνσταντινούπολη, έχουν αγριέψει πάρα πολύ. Δεν μπορούν να τους κρατήσουν οι Τούρκοι στον ύπνο τους. Τι θα κάνουν. Κινδυνεύει η Τουρκία. Κινδυνεύουν οι άνθρωποι μας. Οι Εγγλέζοι, οι Γάλλοι. Κάτσε μέχρι τη Δευτέρα. Καλά, Δευτέρα ήταν 29. Καλά, λέει ο Βενιζέλος, κάθομαι, αλλά προσέχτε, είμαι έτοιμος να φύγω. Ο Αλεξανδρής, φύγαμε. Ο Πάγκαλος να χτυπιέται από τη χαρά του. Που άρα τους πήραμε φάλαγγι. Δίπλα ο Χατζικυριάκος και ο Πλαστήρας λέει μέσα, φύγαμε. Τους έκοψε κρύος υδρότας. Ποιους? Τους Εγγλέζους. Πέφτουν απάνω μονή διπλή στους ανθρώπους τους δικούς τους, δηλαδή τον Ινωνού, τον οποίο τον ορμηνεύανε καθ' όλη τη διάρκεια της Μικρασιατικής καταστροφής, για να ξέρουμε τι λέμε, ήταν σύμμαχοί μας. Και τη Δευτέρα, την ώρα που ετοίμασε τη βαλίτσα ο Βενιζέλος, είπε: μη φεύγεις, εντάξει, συμφωνήθηκε. Δεν θα ζητήσουν αποζημίωση. Τα βλέπετε. Όταν κάναν το ζόρικο στον Πλαστήρα, πήγε ο Πλαστήρας, ήρθε ο Γάλλος πρεσβευτής και ο Άγγλος στον Πλαστήρα. Τους λέει: παιδιά, μη μιλάτε, μας σακατέψατε. Καταστρέψε την Ελλάδα, ρε. Εμείς θα πάμε, λέει, στην άκρη, στη Χερσόνησο κάτω, θα βάλουμε μια σημαία και θα πούμε: εδώ ήταν κάποτε ένας λαός που τον εφάγατε, αλήτες. Και σηκώθηκε